Λοιπόν, αρχίζουμε την τρίτη ενότητα αυτού του συνεδρίου, η οποία είναι η κορυφαία θεσμική ενότητα, δεν λείπει ποτέ από τα συνεδριά μας, όπου και αν γίνονται. Σε αυτή την ενότητα, λοιπόν, θα δούμε λίγο τους ανθρώπους που ανεβαίνουν λίγο πιο ψηλά στον λόφο από εμάς, τους κοινούς θητούς, βλέπουν λίγο πιο μακριά στον ορίζοντα, μπορούν να δουν λίγο καλύτερα το μέλλον. Δεν λέμε ότι είναι χαρτορίχτρες, λέμε ότι είναι άνθρωποι που έχουν μια γενικότερη άποψη για την αγορά τηλεπικοινωνιών και πληροφορικής, όχι μόνο της χώρας, αλλά σε ευρωπαϊκό και σε παγκόσμιο επίπεδο. Έτσι λοιπόν θα κουβεντιάσουμε μαζί τους, να δούμε αν υπάρχει κενό, minding gap, αν μπορούμε να το γεφυρώσουμε και το κυριότερο απ' όλα, με ποιους τρόπους. Πριν ξεκινήσουμε με τους κυρίους που θα αναγγείλω σε λίγο, θα ξεκινήσουμε πρώτα απ' όλα με τον κύριο Κώστα Αγρότη, Διευθυντή Τμήματος Υπηρεσιών Πληροφορικής από το Υπουργείο Οικονομικών. Κύριε Αγρότη, πάντα επίκαιρο το Υπουργείο Οικονομικών. Αγαπητοί φίλοι, σας χαιρετώ και εγώ με τη σειρά μου. Θα κάνω έτσι μια μικρή εισαγωγή πρώτα. Μετά θα κάνω μια σύντομη παρουσίαση, η οποία για να σας προετοιμάσω δεν θα είναι η παράδοτη παρουσίαση που έκανα πάντα για το θέμα της ηλεκτρονικής διακυβέρνησης. Θα επικεντρωθώ πάνω σε κάποια κέρια σημεία. Λοιπόν, με την οικονομική κρίση, ο βασικός φορέας αλλά και ο μεγαλύτερος παίκτης στην αγορά πληροφορικής που απέμεινε στον τομέα είναι το δημόσιο. Οι τράπεζες, που ήταν κάποτε κυριότερος αγοραστής αγαθών και υπηρεσιών πληροφορικής, βρίσκονται προς το παρόν σε ύφεση. Για να βοηθηθεί η αγορά πληροφορικής να κινηθεί και οι επιχειρήσεις, κυρίως μικρομεσαίες, να επιβιώσουν, θα πρέπει το δημόσιο να συνεχίσει να υλοποιεί έργα τα οποία όχι μόνο θα στοχεύουν στην βελτίωση του εσωτερικού περιβάλλοντος της δημόσιας υπηρεσίας, αλλά και να βελτιώσουν να επιταχύνουν την εξυπηρέτηση του κοινού και των επιχειρήσεων με στόχο τη βελτίωση του επιχειρηματικού περιβάλλοντος. Το νέο επιχειρηματικό περιβάλλον μετά την κρίση θα είναι διαφορετικό, με απαιτητικούς και πληροφορημένους καταναλωτές που θέλουν να ικανοποιήσουν τις ίδιες ανάγκες με λιγότερα χρήματα και με υπερανταγωνισμό στην προσφορά. Ας μην ξεχνούμε ότι κάθε κρίση είναι και ευκαιρία για αλλαγή, με ευκαιρία να ενσκύψουμε στα λάθη του παρελθόντος, να μάθουμε από αυτά και να γίνουμε καλύτεροι. Πρέπει να μάθουμε να βλέπουμε το ποτήρι μισογεμάτο. Στο πλαίσιο των τάσεων αυτών, πολλές επιχειρήσεις θα βρεθούν σε δύσκολη θέση, αλλά θα πρέπει να αναζητήσουν νέες ευκαιρίες, νέους τρόπους επιχειρήν, νέες πηγές εισόδων, να εκμεταλλευτούν τις ευκαιρίες που τους προσφέρουν οι νέες τεχνολογίες. Κρίσιμη σημασία είναι η στρατηγική των επιχειρήσεων. Ένταση της διαφοροποίησης με καινοτομίες και ποιότητα, αλλά σε χαμηλότερα επίπεδα κόστους, φαίνεται ότι θα είναι η συνταγή της επιτυχίας. Επιτυχημένες επιχειρήσεις θα εντείνουν την προσπάθειά τους για συνεχή εισαγωγή καινοτομιών στα προσφερόμενα, κυρίως αντλώντας ιδέες από πελάτες, προμηθευτές και άλλους συνεργάτες στη διεθνή αγορά. Δηλαδή, θα ακολουθούν ένα μοντέλο ανοιχτής καινοτομίας. Μικρές οριακές καινοτομίες συχνά στην εφαρμογή είναι πιο κατάλληλες για την κυπριακή επιχειρησιακή πρακτική. Στο δημόσιο, από την άλλη, μπορεί, όπως ανάφερα και πιο πάνω, με τις δικές του παρεμβάσεις να βελτιώσει το κλίμα και να βοηθήσει στην ανάκαμψη της αγοράς με την επιτάχυνση των έργων πληροφορικής, αλλά και με την επιτάχυνση άλλων αναπτυξιακών έργων. Έργα που υποστηρίζουν την προσπάθεια των ιδιωτικών επιχειρήσεων να προσελκύσουν νέες επενδύσεις και να επεκτείνουν τις εργασίες τους. Με τον εξυγχρονισμό των υποδομών, με νέα μοντέλα συνεργασίας με τον ιδιωτικό τομέα, ειδικότερα με την μέθοδο του στρατηγικού συνεργάτη, και αυτό θα το δούμε και μετά στην παρουσίαση μου. Επομένως, στη συνέχεια θα σας δώσω σε μορφή με τη παρουσίαση στα κυριότερα σημεία. Για να δούμε το πράγμα, είπαμε ότι ένα συντοποτά. Λοιπόν, επομένως είναι επιτάχυνση των έργων της πληροφορικής, προτεραιότητα σε έργα που βοηθούν το επιχειρήν, σαν για παράδειγμα ηλεκτρονικές υπογραφές, ηλεκτρονική δικαιοσύνη, πολεοδομία, το e-filing του εφόρου εταιριών, εξυγχρονισμός των υποδομών. Με την εμφάνιση της οικονομικής κρίσης στο διεθνές προσκήνιο, φάνηκε καθαρά ότι η έξοδος από αυτήν θα είναι δίχως άλλο ψηφιακή. Έγιναν αρκετές μελέτες, ανακοινώθηκαν αρκετά. Εκείνο το οποίο έμεινε στο μυαλό το δικό μου είναι ότι ο ευρύτερος τομέας της πληροφορικής θα αποτελεί μια παγκόσμια ατμομηχανή για την ανάπτυξη της παγκόσμιας οικονομίας για τα επόμενα χρόνια και την δημιουργία νέων θέσεων απασχόλησης. Δεν θα σας ζαλίζουμε
νούμερα έχουν ανακοινωθεί πάρα πολλά, τα οποία δυστυχώς δεν ήταν και τόσο κοντά στην πραγματικότητα. Εκείνο το οποίο θα ήθελα να σας πω είναι κάτι που είπε πριν μερικά χρόνια ο Στιβ Πάλμερ, ότι οι χώρες που ενισχύουν την καινοτομία και επενδύουν στις υποδομές, την εκπαίδευση και τις δεξιότητες των πολιτών τους, θα έχουν ένα σημαντικό ανταγωνιστικό πλεονέκτημα στην παγκόσμια αγορά. Αυτό θα το έχουμε πάντα υπόψη μας. Ας δούμε λοιπόν τι έχει γίνει και τι σχεδιάζεται να γίνει από πλευράς κυβέρνησης για να ενισχυθούν οι υποδομές και να διευκολυνθεί η ζωή των πολιτών και των επιχειρήσεων σε σχέση με την κυβέρνηση. Λοιπόν, πριν έρθω εγώ εδώ, είχα μια συνάντηση στο γραφείο και κάποιος μου είπε: υπάρχει μια σύγχυση έξω στην αγορά. Τι είναι η κυβερνητική διαδικτυακή δίωδος, το gateway δηλαδή, και τι είναι η Αριάδνη. Και πολλοί νομίζουν ότι είναι δύο έργα. Λοιπόν, για να μην τα συγχυζούμε, είναι ένα. Η Αριάδνη είναι η κυβερνητική διαδικτυακή δίωδος, η οποία είναι ήδη σε πιλωτική μορφή και σύντομα πηγαίνει σε παραγωγή. Είναι ένα έργο το οποίο έγινε σε συνεργασία με μεγάλη κυπριακή εταιρεία, με την Logicom Solutions, και ο στόχος του είναι η διασύνδεση όλων των κυβερνητικών συστημάτων με την ανάπτυξη πάνω από αυτών ηλεκτρονικών υπηρεσιών. Με τον τρόπο τούτο θα μπορούμε πάρα πολύ εύκολα, σε πάρα πολύ μικρό χρονικό διάστημα, να αναπτύσσουμε ηλεκτρονικές υπηρεσίες οι οποίες θα αντλούν πληροφόρηση από διάφορα κυβερνητικά συστήματα. Και θα σας δώσω ένα παράδειγμα. Θα μπορούν, για παράδειγμα, να χτίσουμε το profile ενός ατόμου μέσω μιας ηλεκτρονικής υπηρεσίας από διάφορα backend συστήματα, από διάφορα databases, όσον αφορά χρηματική περιουσία, όσον αφορά φόρους, κοινωνικές ασφαλίσεις, προσωπικά στοιχεία κλπ. Επίσης, μέσω αυτής της Αριάδνης θα μπορούμε να εφαρμόσουμε την ηλεκτρονική υπογραφή και θα εφαρμόσουμε και τους κανόνες ασφαλείας που θα πρέπει να υπάρχουν για να μπορεί κάποιος να μπει και να πάρει υπηρεσίες ηλεκτρονικής διακυβέρνησης. Υπάρχει μια λίστα υπηρεσιών, δεν την έχω βάλει στο slide, αλλά όποιος θέλει μετά μπορεί να το δείξω. Τι υπηρεσίες θα βγουν σύντομα και τι προγραμματίζουμε στο μετά. Και όπως έλεγα και πριν, σε κάποιον που εμίλουν, αυτό το πράγμα δημιουργεί καθημερινά ανάγκες. Και κάθε ηλεκτρονική υπηρεσία προγραμματίζεται και θα μπαίνει πάνω. Να φανταστείτε ότι θα το χρησιμοποιήσουμε για να αυτοματοποιήσουμε και τις διαδικασίες των call centers που έστησαν τώρα τα Υπουργεία μετά από αποφάσεις του Υπουργικού Συμβουλίου. Λοιπόν, ένα άλλο παράδειγμα ενδυνάμωσης, αν θέλετε, της δημόσιας υπηρεσίας ήταν τα κέντρα εξυπηρέτησης του πολίτη. Όλοι τα ξέρουν, οι περισσότεροι τα έχουν χρησιμοποιήσει. Ήταν ένα πετυχημένο μοντέλο, το οποίο έγινε πραγματικότητα λόγω του ότι τα backend συστήματα μας ήταν όλα αυτοματοποιημένα. Ο λόγος που το αναφέρω δεν είναι για οτιδήποτε άλλο, αλλά για να με βοηθήσει να πάω στο επόμενο slide, το οποίο είναι αυτό. Αφού ο θεσμός εκείνος ήταν πετυχημένος, τώρα εξαπλώνονται τα κέντρα εξυπηρέτησης του πολίτη σε όλα τα ταχυδρομικά γραφεία και στη Λευκοσία ειδικά θα κάνουν δύο μεγάλα, ένα στην περιοχή στο Λεωφόρο Μαγαρίου και ένα στην περιοχή της κρατικής έκθεσης, για να εξυπηρετείται καλύτερα ο κόσμος. Και υπάρχει στο τραπέζι την εισήγηση για δημιουργία με το ίδιο μοντέλο κέντρων εξυπηρέτησης επιχειρήσεων, για να μην πηγαίνουν οι επιχειρηματίες που έχουν κάποιες διαφορετικές ανάγκες από τις ανάγκες που έχει ο πολίτης, να περιμένουν στην ουρά για να βγάλει κάποιος ταυτότητα, ενώ εγώ θέλω να με εξυπηρετήσω για κάτι άλλο που έχει σχέση μαζί με την επιχείρηση μου. Λοιπόν, ας δούμε τώρα κάποια υποεξέλιξη έργα της Εύη Προχάδη. Έχει ήδη κατακυρωθεί η προσφορά και υπογράφηκε το συμβόλαιο για το ολοκληρωμένο σύστημα του τμήματος πολιοδομίας και εγγύσεως, το οποίο θα δούμε μετά σε λεπτομέρεια τι υπηρεσίες παρέχει. Ένα πολύ σημαντικό σύστημα, το οποίο, αν θέλετε, αναμένουμε ότι θα συντείνει στην καλυτέρευση της οικονομίας. Είναι πάρα πολλοί ξένοι οι οποίοι θέλουν να χτίσουν στην Κύπρο κλπ. Και δυστυχώς οι γραφειοκρατικές διαδικασίες για την έκδοση αδειών
δεν τους επιτρέπουν να κινηθούν γρήγορα. Ήδη έχουμε βγάλει για σχόλια τις ηλεκτρονικές υπογραφές. Έχουμε πάρει αρκετά σχόλια από διάφορες εταιρείες, ενσωματώνονται τα σχόλια στις προδιαγραφές και σύντομα θα βγει η προσφορά. Επίσης, το ολοκληρωμένο πληροφοριακό σύστημα υγείας είναι στα πρόθυρα της λήψης απόφασης από το Υπουργικό Συμβούλιο για την επέκταση σε όλα τα νοσοκομεία, έτσι ώστε με την ιδιωτικοποίηση, αν θέλετε, των νοσοκομείων, θα μπορούν να αγοράσουν υπηρεσίες από ένα κεντρικό σημείο. Και αυτό θα γίνει με στρατηγικό συνεργάτη και θα δούμε μετά πώς δουλεύει ο θεσμός του στρατηγικού συνεργάτη. Έναν άλλο έργο το οποίο είναι μέσα στη στρατηγική μας, τη νέα, η οποία πάει για έγκριση, είναι η δημιουργία ενιαίων μηχανογραφικών κέντρων. Σήμερα υπάρχουν αρκετά μηχανογραφικά κέντρα, μικρά, διάσπαρτα, θα ενωθούν σε δύο μεγάλα active green data centers και μόλις εγκριθεί η στρατηγική θα προχωρήσουμε και αυτό το έργο με τη μέθοδο του στρατηγικού συνεργάτη. Ένα άλλο σημαντικό έργο είναι το διαδικτυακό σύστημα πληροφοριών ακινήτων, το οποίο ουσιαστικά είναι η νέα έκδοση του συστήματος που έχουμε σήμερα στο χρηματολόγιο. Έναν επίσης σημαντικό έργο το οποίο εξαγγέλει κάθε εβδομάδα ο Υπουργός Δικαιοσύνης είναι το e-Justice, το οποίο ελπίζουμε μέσα στο Δεκέμβρη να δείτε τις προδιαγραφές για σχόλια, πάλι με την μέθοδο του στρατηγικού συνεργάτη. Και να με ρωτήσετε γιατί. Διότι είναι η μοντέρνα μέθοδος πλέον να μετατρέπουμε το CAPEX σε OPEX. Δηλαδή, όταν ο οργανισμός δεν έχει χρήματα, γυρεύει τρόπους να κάνει τη δουλειά του διαφορετικά. Τα έργα την επέκταση του θεσμού των ΚΕΠ μίλησα. Και από την πρώτη μου. Λοιπόν, σας είχα υποσχεθεί να σας δείξω κάτι για την πολεοδομία. Άρα, μιλούμε για αυτοματοποίηση των λειτουργιών του Τμήματος Πολεοδομίας και Εγγύσεως και απλώς εγώ θα αναφέρω μερικές υπηρεσίες που είναι ενδιαφέρουσες. Είναι καταχώρηση αίτησης μέσω διαδικτύου από αιτητές μελετητές και εξέταση της από τους εμπλεκόμενους διαβουλευτές πριν την υποβολή στην πολεοδομία. Αυτό το πράγμα να δώσει μια όθηση όσον αφορά την πιο γρήγορη διεκπαιρέωση των εργασιών μέσα στο τμήμα. Διότι τώρα στιβάζονται όλα κατά την εξέταση των αιτήσεων από το τμήμα πολεοδομίας. Θα έχουν δυνατότητα πρόσβαση σε πληροφορίες και εργαλεία οι διαβουλευτές μέσω διαδικτύου και ελπίζουν ότι με αυτόν τον τρόπο θα βελτιώσουν την αποδοτικότητα τους, δυνατότητα πρόσβαση σε πληροφορίες που αφορούν προτινόμενες τροποποιήσεις και θα τους επιτρέπει και πρόσβαση σε πληροφορίες και εργαλεία σε όλα τα αρμόδια όργανα που συμμετέχουν στη διαδικασία αξιολόγησης των ενστάσεων. Επίσης, θα μπορούν να βλέπουν ενστάσεις που αφορούν τροποποιήσεις, δηλώσεις πολιτικής, ζωνών κλπ. Πρέπει εδώ όμως να σηκώσουμε ένα red flag και να πούμε ότι το έργο τούτο δεν θα μπει από τη μια ημέρα στην άλλη. Θα λυθούν υπηρεσίες στα 3 χρόνια από την ημέρα της υπογραφής του συμβολέου και θα είναι σιγά σιγά. Έναν άλλον σημαντικό έργο, το οποίο ξεκίνησε ήδη με κάποιες αδυναμίες και ο λόγος που το αναφέρω εδώ είναι για το τι βλέπετε από το κόκκινο και κάτω. Το έργο αυτό επιτρέπει την εγγραφή εταιρείας μέσω διαδικτύου, υποβολή όλων των εγγράφων μέσω διαδικτύου και το καθεξής. Είχε κάποιες αδυναμίες και τώρα είμαστε στο στάδιο της αναβάθμισης για να το κάνουμε συμβατόν με όλους τους browsers, να μπορούν να εκτυπώνουν από το διαδίκτυο κάποια που κάνουν search και σίγουρα θέλουμε να το κάνουμε και φιλικό για τους αναπήρους με βάση τις οδηγίες της Ευρωπαϊκής Ένωσης. Κάτι το οποίο έχουμε συνεχώς από τους συνδεσμούς των αναπήρων. Λοιπόν, κάτι άλλο, ένα πάρα πολύ σημαντικό έργο, το οποίο ολοκληρώνεται αρχές του 2015, είναι το Government Data Warehouse. Όπως όλοι γνωρίζετε, αυτού του είδους τα συστήματα είναι για
decision making, αλλά είναι και για fraud detection, fraud prevention και το καθεξής. Πρέπει να σας πω ότι όταν ήρθε η Τρόικα και είδαν ότι κάνουμε ένα τέτοιο έργο, ήθελαν μέχρι το τέλος του χρόνου να τους το έχουμε έτοιμο, κάτι το οποίο δεν ήταν συμβατό με τις υποχρεώσεις τις οποίες έχουμε. Ήθελαν να εντάξουμε από την αρχή όλα τα φορολογικά συστήματα μέσα για να μπορούν να κάνουν διασταυρώσεις και το καθεξής. Εμείς είπαμε ότι να είμαστε έτοιμοι τον Απρίλιο. Το θεωρούν πάρα πολύ σημαντικό έργο και όντως είναι σημαντικό. Είναι κάτι που έλειπε και αυτό μαζί με την Αριάδνηση συμπληρώνουν, αν θέλετε, το puzzle της ηλεκτρονικής διακυβέρνησης στην Κύπρο. Το συμβόλαιο υπογράφηκε τον Μάρτιο του 2013, υλοποιήθηκε 31 μήνα και εμείς υπολογίζουμε να τελειώσουμε πιο γρήγορα. Το έργο ηλεκτρονική συνεργασία είναι ένα μάθημα το οποίο μάθαμε από την Προεδρία. Είναι αυτοματοποίηση διαδικασιών, εσωτερικών διαδικασιών, όμως αυτοματοποίηση εσωτερικών διαδικασιών οι οποίες απλοποιούν και τη ζωή του πολίτη. Διότι με βάση αυτό το έργο, εκτός του ότι θα έχουμε αρκετές εξοικονομήσεις, τις οποίες θα δούμε και μετά, θα μπορούμε να χρησιμοποιούμε το case management κομμάτι του για την παρακολούθηση των υποθέσεων πολιτών σε διάφορα τμήματα, είτε αυτά έχουν μηχανογραφημένα συστήματα που έχουν case management, είτε έχουν μηχανογραφημένα συστήματα που δεν έχουν case management, είτε δεν έχουν καθόλου μηχανογραφημένα συστήματα ακόμα. Λοιπόν, πρέπει να σας πω ότι αυτό έχει ήδη μπει από τον Απρίλιο στο Υπουργικό Συμβούλιο και δεν ξέρω αν το έχετε υπόψη σας, αυτή τη στιγμή το Υπουργικό Συμβούλιο συνεδριάζει χωρίς χαρτιά. Δεν βλέπεις να κρατούν μάτς στις χαρτιά όπως πήγαιναν προηγουμένως. Γίνεται μια προετοιμασία, υπάρχουν στην ηλεκτρονική συνεργασία, μπαίνουν οι υπουργοί μέσα, έχουν ήδη τα χαρτιά τους εκεί με τις σημειώσεις που έχουν ήδη βάλει πάνω από το γραφείο τους και προχωρούν. Αυτό το πράγμα εξοικονομεί 2 εκατομμύρια σελίδες χαρτιού τον χρόνο. Παρόμοιον έβαλαμε και στη Βουλή, το οποίο δεν είμαι σε θέση να σας πω αν το χρησιμοποιούν και πόσο. Όταν έγινε η μελέτη, μιλούσαμε για εξοικονόμηση 180.000 ευρώ τον χρόνο, εδώ, όσον αφορά αναλώσιμα και χρόνο φωτοτυπήσης. Και έγινε η εισήγηση αυτό το σύστημα να το χρησιμοποιούν και για τα συμβούλια προσφορών και δεν συμμαζεύεται. Θα μπω απλά τα ωφέλη τα έχουμε ήδη πει. Εκείνο το οποίο για μένα είναι σημαντικό είναι η εξοικονόμηση χώρου και χρόνου, η αύξηση της παραγωγικότητας και η μείωση του όγκου των emails. Διότι όταν θα χρησιμοποιούν την ηλεκτρονική συνεργασία πλέον όλη στη δημοσία υπηρεσία θα πέσει και ο όγκος των emails και σίγουρα οι γραμμές μας, κύριε Ρερή, θα είναι και πιο άνετες. Λοιπόν, μιλούσαμε προηγουμένως για νέα μοντέλα, για στρατηγικούς συνεργάτες. Σίγουρα όταν έχεις οικονομική κρίση, doing more with less είναι κάτι το οποίο πρέπει όλοι μας να εφαρμόζουμε και προσπαθούμε και εμείς. Γι' αυτόν τον λόγο, και όταν μίλησα προηγουμένως για τα 2 government data centers, ο στόχος μας είναι να προχωρήσουμε με βάση αυτά τα 2 σε virtualization και με τη χρήση των τεχνολογιών του υπολογιστικού νέφους, αφού πλέον δεν μιλούμε για infrastructure as a service, platform as a service, software as a service, αλλά μιλούμε για everything as a service. Οπότε, αν μιλούμε, αυτό έχει σχέση με το consolidation των data centers και επίσης πρέπει να πω ότι αρχίσαμε ήδη και σκεφτόμαστε για non-critical ή, αν θέλετε, για εφαρμογές που μπορεί να μην έχουν θέμα με το security, να χρησιμοποιούμε να δοκιμάσουμε κάποια public clouds. Έχουμε ένα παράδειγμα ήδη κάποιο κυβερνητικό τμήμα, το δώσαμε και προχώρησε και αγόρασε κάποιες υπηρεσίες για ένα building management system. Τηλεεργασία, κάποιος είναι τηλεεργασία στην υπηρεσία είναι καλά. Εγώ εκείνο το οποίο λέω είναι ότι
πρέπει πλέον να αρχίσουμε να σκεφτόμαστε διαφορετικούς τρόπους. Η νέα γενιά είναι στην πόρτα και θέλει να μπει μέσα. Οι περισσότεροι από τους νεαρούς μπορεί να αισθάνονται πιο άνετοι να δουλεύουν με το πιστή τους στην καφετέρια παρά να έρχονται στο γραφείο. Και εγώ λέω ότι εμένα με ενδιαφέρει ο υπάλληλος να μου παράγει, με ενδιαφέρει το αποτέλεσμα, παρά να βάλει το κοστούμι του και γραβάτα του και να έρχεται στο γραφείο του και να κνήθεται με το συμπάθειο. Επομένως, εκείνο το οποίο έχει σημασία είναι εκεί που μπορούμε να χρησιμοποιούμε νέες μεθόδους. Δεν λέω ότι η τηλεργασία μπορεί να έβρει εφαρμογή σε όλες τις φάσεις ενός οργανισμού, αλλά εκεί που είναι μετρήσιμη η εργασία, εκεί που υπάρχουν ηλεκτρονικά συστήματα για υποστήριξη των εργασιών, εκεί μπορούμε να εφαρμόσουμε την εργασία. Εγώ προσωπικά έχω 2 υπαλλήλους του τμήματος, οι οποίοι 3 φορές την εβδομάδα, επειδή είναι από τη Λεμεσόν, δουλεύουν από εκεί, συνδέονται με το τμήμα και μπορώ να σας πω ότι τα αποτελέσματα τα οποία φέρνουν είναι εξίσου, αν μη και καλύτερα από τους άλλους. Διότι είναι μετρήσιμη εργασία με το κομμάτι. Επίσης, λοιπόν, πρέπει σίγουρα να μας φύγει ο φόβος της χρησιμοποίησης των κοινωνικών δικτύων σε οργανισμούς όπως είναι η κυβέρνηση ή σε μεγάλους οργανισμούς. Εμείς ήδη έχουμε ετοιμάσει και ένα εγχειρίδιο social media guidelines για να μπορούν να χρησιμοποιούν τα διάφορα κυβερνητικά τμήματα τα κοινωνικά δίκτυα, είτε το θέλουμε είτε όχι έχουν μπει στη ζωή μας και δεν μπορούμε να τα αγνοήσουμε. Φτάνει να σας πω ότι και αν τα αγνοήσουμε, βρίσκουν τρόπους και τα χρησιμοποιούν. Οπότε, παρά να τα χρησιμοποιούν άτακτα, καλύτερα να χρησιμοποιούνται δομημένα. Όσον αφορά διαδικτυακούς τόπους, θα το σχολιάσω, διότι πλέον χρησιμοποιούνται και για διαβουλεύσεις και ούτω καθεξής, οπότε δεν έχουμε πρόβλημα. Για τα άλλα μίλησαμε. Λοιπόν, το άλλο πρέπει να σας πω ότι τον Απρίλιο η εταιρεία που είχαμε προσλάβει για να μας ετοιμάσει νέα στρατηγική για την ηλεκτρονική διακυβέρνηση μας παράδοσε τα deliverables, πέρασαν από ποιοτικό έλεγχο και τώρα είναι στο Υπουργικό Συμβούλιο για έγκριση η νέα στρατηγική για την ηλεκτρονική διακυβέρνηση, η οποία περιέχει πρότυπα νέα και νέα πρότυπα και νέες μεθοδολογίες και νέα πολιτική ασφάλειας και αυτή τη φορά έχει και το Government Interoperability Framework. Απλώς έτσι για να το κοιτάξετε, από αυτή τη στρατηγική φυσικά πηγάζουν κάποια έργα τα οποία είτε έχουν ξεκινήσει είτε είναι νέα έργα, τα οποία δεν είμαι σε θέση τώρα να τα ανακοινώσω, διότι δεν έχουν εγκριθεί ακόμα από το Υπουργικό και δεν ξέρω και ποιες θα είναι οι προτεραιότητες που θα βάλουν. Στοχεύει όμως αυτή η στρατηγική στην απλοποίηση των διαδικασιών, στην αξιοποίηση πολλαπλών καναλιών, στην αύξηση της συμμετοχής του πολίτη στα κοινά και στην ενίσχυση των κοινωνικών δικτύων και στην τηλεεργασία. Φυσικά κάτι το οποίο όταν τους είπα αυτό το παράδειγμα οι εμπειρογνώμονες τρέξα προς τα εκεί. Λοιπόν, ένα άλλο σημείο το οποίο θα ήθελα να δούμε μαζί είναι οι εισηγήσεις τους για πελατοκεντρική δημόσια υπηρεσία και προς αυτήν στοχεύουν έργα όπως είναι η ηλεκτρονική υγεία, η ηλεκτρονική δικαιοσύνη, η οποία ουσιαστικά αυτοματοποιεί όλη τη ροή εργασίας εντός των δικαστηρίων, η ενίσχυση των υποδομών, η ενδυνάμιση των οικονομικών συναλλαγών, η διατήρηση και πρόθεση της πολιτιστικής κληρονομιάς και ενημέρωση και προστασία του περιβάλλοντος. Όσον αφορά την ενδυνάμωση των κεντρικών υποδομών, σας έχω ήδη πει για τα data centers και τις ηλεκτρονικές υπογραφές. Εκείνο το οποίο δεν είχαμε πει και κάτι το οποίο ίσως ενδιαφέρει περισσότερο τους παρόχους τηλεπικοινωνιών είναι το Convergence of Networks, η δημιουργία ενοποιημένου δικτύου δεδομένων και φωνής, το οποίο ήδη, αν δεν με πατάει η μνήμη μου, Γιώργο, κρίθηκε και πάμε για προσφορές. Θα είναι ένα έργο το οποίο γίνεται από κοινού μαζί με το Τμήμα Ηλεκτρονικών Επικοινωνιών, την ηλεκτρομηχανολογική υπηρεσία της κυβέρνησης και το τμήμα μου, και σκοπό να έχει την ενοποίηση των δικτύων φωνής
και data σε μια μοντέρνα υποδομή και από ό,τι αντιλαμβάνομαι σύντομα θα είναι έτοιμες οι πρώτες εγγραφές. Ήδη το τμήμα αρχαίου πληθυσμού δουλεύει προς την κατεύθυνση της έκδοσης ηλεκτρονικής ταυτότητας βιομετρικής και εντάξει, για την ηλεκτρονική μάθηση δεν ξέρω να σας πω πολλά πράγματα για το θέμα του Υπουργείου Παιδείας, όμως για την ηλεκτρονική τιμολόγηση μπορώ να σας πω ότι θα είναι μέρος του ERP πάνω στο οποίο έχουμε ήδη Γερμανούς εμπειρογνώμονες για στήλες μας στους Σόικλε, στα πλαίσια της βοήθειας, να μας κάνουν μελέτη. Τώρα, είναι τα μελέτη ενάνει, άμα είναι ο Σόικλε στη μέση, εγώ δεν ξέρω. Λοιπόν, φυσικά εντοπιστήκαν προβλήματα και προκλήσεις. Ένα πολύ σημαντικό σημείο είναι η διαθεσιμότητα των ανθρώπινων πόρων. Και εδώ πρέπει να πούμε ότι δεν μιλούμε πλέον και είναι πολυτέλεια να μιλούμε για προσλήψεις προσωπικού και εντοπίζουμε διαφόρους άλλους τρόπους πώς να καλύψουμε αυτά τα κενά. Είναι θέματα νομικά και θέματα ασφαλείας, οι χρονοβόρες διαδικασίες και εδώ λέει η διαλειτουργικότητα και συνεργασία μεταξύ των συστημάτων. Για μας αυτό το πράγμα δεν είναι ούτε πρόβλημα ούτε πρόκληση. Εγώ θα έλεγα ότι ένα πρόβλημα πάντοτε είναι η συνεργασία και αυτό δεν έχει σχέση μόνο με την κυβέρνηση, έχει σχέση με την κουλτούρα μας στην Κύπρο. Η συνεργασία ανθρώπων, ομάδων ανθρώπων, αλλά και οργανισμών που αποτελούνται από ανθρώπους. Ίσως διότι το εκπαιδευτικό μας σύστημα δεν μας έμαθε να δουλεύουμε σε teamwork, αλλά προωθά το άτομο ως μονάδα. Ο καθορισμός προτεραιοτήτων πάντα είναι game of power. Και έτσι, πολλές φορές, όσες μελέτες και να παρουσιάσεις κάπου, εάν κάποιος είναι πιο δυνατός του άλλου, θέλει τα έργα του να πάνε με προτεραιότητα. Και φυσικά η νοοτροπία μας, για την οποία είπαμε πριν. Όλα αυτά για να πετύχουν χρειάζεται όμως πολιτική δέσμευση. Αν δεν υπάρχει πολιτική δέσμευση, δεν πετυχαίνει τίποτα. Τώρα, να μου επιτρέψετε έτσι, και τελειώνω, αυτό είναι το πρώτο τελευταίο slide. Είπα μια και είμαι εδώ, να σας δώσω έτσι μια λίστα. Είσαστε όλοι άτομα της τεχνολογίας, θα αφιερώσω χρόνο να μιλήσω για τον καθένα. Απλά οι τάσεις για το 2015, Computing Everywhere, Internet of Things, 3D Printing, Advanced Analytics, Contextless Systems, Smart Machines, Cloud Client Computing, Software-Defined Infrastructures, Web-Scale IT, Risk-Based Security and Self-Protection. Αυτά είναι από τους Γκάρτ. Ελπίζω αυτά να αποτελέσουν και μετά συζήτηση, αν θέλετε. Και επίσης, δύο άλλα είναι Big Data και Gamification. Που βασικά η τάση τώρα είναι, χρησιμοποιώντας αυτή τη νέα τάση του Gamification, να μπορείς να επεξεργάζεσαι πιο εύκολα Big Data. Αυτά από μένα. Σας ευχαριστώ πολύ που είχατε την υπομονή να με ακούσετε και μετά αν έχει απορίες θα μιλήσω. Κύριε Αγρότη, σας ευχαριστούμε πάρα πολύ. Ομολογουμένως απολαυστικός, έτσι. To the point. Τώρα δεν ξέρω, ο Σόιμπλε δεν ξέρω αν ήρθε για καλό, για κακό, εντάξει, για καλό σίγουρα δεν ήρθε. Αλλά το ερώτημα που βασανίζει και εμάς στην Ελλάδα, οφείλω να ομολογήσω, είναι ότι έπρεπε να έρθει η Τρόικα, για να γίνουμε ηλεκτρονικοί, έπρεπε να έρθει η Τρόικα για να μπορούμε να τυπώνουμε πιστοποιητικά το σπίτι μας. Εντάξει, σαφώς για καλό δεν ήρθε. Αυτό είναι αλήθεια. Αυτά, θα σου πω, επειδή είχα κάνει αυτό μακριά, αυτά που... Ακούτε όλοι, να δώσουμε ένα μικρόφωνο, κύριε Αγρότη. Όχι, δεν αντίθετο. Αυτά θα είχα σε παρουσίαση του 2012. Αλλά φωνή όντως στην Κύπρο, έτσι. Α, γιατί η Ελλάδα. Άρα από φαντασία ως Έλληνες έχουμε τόσο το ζώο. Στην υλοποίηση λίγο πολέμη. Εντάξει, οκ. Μια χαρά, συμφωνούμε λοιπόν όλοι.